Τι κάνεις? Είναι παλιοκλέφτη. Μαλά, όχι χρειάζομαι, μαλά δεν θα έχω. Εγώ πάω λίγο πάνω να φτιάξω. Έχω 10 χρυσούς, Μαλάκα πρέπει να φάω. Μαλάκα έχω χάσει τον δρόμο. Ναι. Κάτσε μέσα εγώ ξέρω που είναι, Α, περίμενα. όχι, το βρήκα. Βρήκα το νερό. Από την αντίθετη πλευρά να μου πας. Λοιπόν, εγώ. Σε τι χρησιμεύει? Ο χρυσός. Ναι. Σενάγκε. Ω, κι άλλος χρυσός. Πήγαινε εσύ πάρε το χρυσό, εγώ πάω να φάω κάτι γιατί. Στο Minecraft εννοώ. Γιατί το έχει παίξει ο μάγας. Μόνο με 4. Τι μας Αλλά κακό σκελετό. Μαλά, που φεύγω. Ρε. Βρήκα άλογο. Ρε, ξημέρωσε. Τώρα πρέπει να ξημέσω εγώ και με κάτω και μαζεύω κάρβουνα. Καλά. Βρες εσύ ξύλο. Ναι, κάτσε να αφήσω κάνα 2 πράγματα. Μαλάκα, έχω και κόκκαλα. Άμα βρεις redstone, βρες παραπάνω σε παρακαλώ. Καλά, για να βρω εγώ τώρα redstone, καληνύχτα. Λοιπόν, εκεί που βλέπεις και έχω βάλει stone, μην το σπάσεις, γιατί εκεί θα πεις να και... Όχι. Για ακριβώς την αγωγή. Το κλείνω γυράκι. Πρέπει να περάσει και το σπάσεις. Δεν έχω ούτε πάλι τόρτσες γραμμό. Δέντρο 2. Holy shit. Κοίτα πάνω σου. Και προσπάθησε. Νομίζω μπορείς να με. Μαλά. Είσαι πολύ βαθιά. Το έχουμε κάνει πολύ καλό. Μπράβο μας. Από slime. Oh shit. Slime. Τι αυτό? Ξέρεις τι είναι το slime? Α, Η γλίτσα. ναι, κατάλαβα. Πολλά γάτα. Εγώ τον το βάλω να φάει και το παιδί. Καλό βοήθησε. Εγώ. Καλά, δεν είναι άνθρωπος αυτός που. Είδα. Τι κάνουμε με παιδίδες. Δεν θα ήθελα να μάθω. Έβγαλα τον ένα φούρνο 4 stone, τα τοποθετώ στο chest. Γιατί θέλω να βάλω τροφή. Να καίει. Φίλε, εγώ χάνω τον δρόμο σιγά σιγά, Το βρεις. Ωραίος. Να χάνω τον δρόμο, Να μην το να χάσεις. Χάμα. Έτσι, πίναλε, τρώε. Μαλάκα βραδιάζει μάλλον. Πού είναι ο δρόμος? Είναι πάνω στο νερό. Κάτω. Νερό. Βρε, προσπάθησε να βρεις το νερό. Βρήκα ένα νερό. Μπράβο. Αυτό εδώ πέρα είναι, κοιτά. Μαλάκα. Εδώ μέσα είναι. Κάτσε ρε, έρχομαι. Α, βρήκα το νερό, εντάξει, βρήκα το νερό. Νομίζω το δρόμο πήγες.
Ωραία φίλε μαλάι. Έλα, με βλέπεις. Ένα φάντασμα. Ουστ. Σαν το χάρο μοιάζει πιο πολύ, αλλά τέλος πάντων. Χάρος με κόκκινα μάτια. Ωραία, κάτσε. Άμα πάω από μέσα σου, μην είναι λίγο ακίνητος. Άρα μπορώ να δω μέσα από τη μάσκα σου. Πώς ανεβαίνουμε ρε. Μάλιστα, πάρ' το πίσω. Φτιάχνω χρυσό. Έχεις χρυσό? Στο είχα κλέψει. Λοιπόν. Και φτιάχνω και μετά. Ω, ναι. Μα τόσα πράγματα που κάνει τώρα. Φτιάχνω μέταλλο για να φτιάξω κι εγώ τίποτα μετά από μέταλλο. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι τα ορκτά μας. Να τα αφήσεις λιγάκι γιατί χρειάζεται. Κάτι κάνουμε και τόρτσες. Αλλά χρειάζομαι σπάθη. Θέλω σπάθη. Κακό είναι. Και πρέπει να μεγαλώσουμε μια και την τρύπα, Μην με χτυπάς. Sorry. Εγώ πάω τώρα από ξύλο. Πήγαινε εσύ, εγώ φτιάχνω εδώ. Και πρέπει να βρω διαμάντι. Φτιάχνω stone και μέταλλο. Να φτιάξω κι εγώ τίποτα. Έτσι, κλείς την πόρτα. Ωχ, Ω, ένα καφέ με μάσπρο άλογο. Χέστο μου ρε σιγά. εγώ εδώ θέλω ξύλο. Κι εγώ ξύλο πάω να βρω. Κάτσε. Φτιάχνω ξύλο. Φτιάχνει ξύλο ρε φίλε. What the fuck, gold nugget. Τέλεια, yes. Μη σώσεις το χρυσό, Όχι, όχι. Άλλο θέλω εγώ. Έτσι, έτσι. Αυτά που θέλω τα φτιάχνω τώρα. Απλώς για να ξέρεις, έχω φτιάξει 2 σιδερένια σπαθιά. Το ένα το έχω βάλει στο chest. Βάζω και το χρυσό. Να κάνουμε και σπίτι και δεύτερο βόλιο, έτσι. Όχι, έχω μια άλλη καλύτερη ιδέα. Γιατί να μην επεκτείνουμε αυτό το σπίτι, να μην το μεγαλώσουμε. Όντως, καλά σου ξέρω μέσα. Έχεις κάνει κανένα μισάρεματος? Όχι. Δεν έχω αρκετό ιστό αράχνης. Πόσο έχεις? Περίμενε. Κάτσε, καταρχάς έχεις σπόρους. Έχεις νερό. Έχω κουβά. Νερό δεν έχεις. Κάτσε να σκάψουμε, περίμενε. Έχω, αλλά τους έχω βάλει στο chest. Βάλει τους σπόρους. Θα το κουβάσω, Ένας έτοιμος κουβάς έρχεται. Ένας γεμάτος κουβάς έρχεται. Ήρθε. Φέρει κι άλλο νερό. Λου. Μπρε, Τι έπαθες? πού έβαλες εκεί πάνω το τέτοιο? Ποιο? Την πόρτα. Ποια πόρτα? Το πορτάκι μου, είναι μικρό. Πού? Ποιος τα βάλει? Τι ήθελα να πάρω ρε φίλε τώρα και... Α, ναι, σου έτσι. Προσπάθησα να βρεις κι άλλο. Περίμενε. Έβαλα τους σπόρους. Έχω κι άλλους σπόρους, περίμενε. Σκάψε και εδώ πέρα, σκάψε και κάτσε να σκάψε. Πού? Φέρε την τζάπα σου. Τσάπα. Τώρα. Πήρες κι άλλους σπόρους εσύ? Ναι.
2 θέλω ακόμα να σκάψεις, 2. Μην θα ξεκινήσει ήδη. Να σου βάζεις σπόρους τώρα. Ναι. Και εσύ. Μην κάνεις έτσι. Παιδιά, σε λέω που θα ξανακλείσουμε πάλι γιατί. Θα τα παίξουμε. Νομίζω βρήκες. Μαζικά. Μόνο ένα σπόρο έχω. 2. 3. Creeper! Πού είναι? Περίμενε. Έρχομαι να σου πω. Πού πήγε? Είναι πίσω από το σπάσιο και θα σκάσει λίγο. Κρίμα στο Creeper. Πόσους σπόρους έχει? 0 τους έβαλα. Εγώ έχω 2. Σκάψε λέκια. Διαμόρφωσε λέκια το νερό μετά, εντάξει. Να μην μην πετάει άλλο το νερό. Γιατί να μην έχει νερό. Λοιπόν, παιδιά, ήρθε το τέλος του αυτού του βίντεο. Όχι ακόμα. Περίμενε. 12 λεπτό. Έλα εδώ. Ναι, είναι πτώμα. Πού είσαι? Κάτσε γιατί βρήκα έτσι, περίμενε. Fuck you. Φέρε την τσάπα σου. Αν είναι τη τσάπα. Πώς? 3. Να χαρέσει. Λοιπόν. Πώς? Κοίτα πίσω σου. Με λόγω καλά. Αυτό πήγαινε το τέλος. Γεια σας. Γεια σας. Go. Konnichiwa.